Καλημέρα σας. Λοιπόν, το επόμενο κόλπο λέγεται οι κλέφτες βαλέδες και είναι πολύ καλό, δείτε το. Λοιπόν, μια φορά και έναν καιρό ήτανε οι 4 βαλέδες, ωραία. Αυτοί οι βαλέδες δεν είχαν λεφτά και ήθελαν να πάνε να ληστέψουν μια τράπεζα. Ωραία, ήτανε 1, 2, 3 και ο τέταρτος. Ωραία. Λοιπόν, ο πρώτος βαλές πήγε να ληστέψει τη ρεσεψιόν. Ο δεύτερος πήγε στην αποθήκη. Ο τρίτος πήγε στα χρηματοκιβώτια. Και ο τέταρτος έμεινε στην ταράτσα να φυλάει τσίλιες για τους αστυνομικούς. Έλα όμως που έρχονται οι αστυνομικοί και εκεί που δεν υπάρχει ελπίδα μπαίνουν όλοι μέσα στις σκάλες και βγαίνουν στην ταράτσα να πάρουν το ελικόπτερο προς την ασφάλεια. Αυτό ήταν το μαγικό οι κλέφτες βαλέδες.